Καλησπέρα! Σήμερα έχουμε κοντά μας τον αγαπημένο στάρ κομμωτή Τρίφωνα Σαμαρά, ο οποίος θα μας αποκαλύψει το επαγγελματικό του μυστικό. Άννα μου, σε ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια. Πραγματικά και εσύ είσαι μια κούκλα και βλέπω ότι έχεις υπέροχα μαλλιά. Χάρη σε σένα, Τρίφωνα, και στα μοναδικά προϊόντα που χρησιμοποιείς. Μ' αρέσει πολύ και είσαι από τις αγαπημένες μου και το ξέρεις. Αλήθεια, θα ήθελες να μοιραστείς μαζί μας το μυστικό σου? Πώς καταφέρνεις και δημιουργείς τόσο τέλεια look? Να σου πω την αλήθεια, Άννα μου, τώρα που περνάω περισσότερο χρόνο στο κομμωτήριό μου, βλέπω ότι μόνο με επαγγελματικά προϊόντα μια γυναίκα μπορεί να έχει λαμπερά και όμορφα μαλλιά. Και μια γυναίκα μόνη της δεν μπορεί να έχει το αποτέλεσμα που θα της κάνει ο κομμωτής στο κομμωτήριο. Ο επαγγελματίας με τα επαγγελματικά προϊόντα. Τώρα τελευταία έχει γίνει μεγάλος δώρος με το μυστικό σου. Θα μας το αποκαλύψεις? Θέλεις? Να σου πω την αλήθεια, τώρα που είμαι όλο στο κομμωτήριο και μου αρέσει έτσι να ζουνεύω, να βρίσκω προϊόντα, γιατί τα μαλλιά της γυναίκας θέλουν συνέχεια ανανέωση και χρειάζονται επαγγελματικά προϊόντα. Ανακάλυψα ένα φοβερό προϊόν. Είναι μαγικό. Λέγεται Mythic Oil. Σε σαγηνεύει αυτό. Το άρωμά του είναι άλλο πράγμα. Μόνο με μία σταγόνα το βάζουμε στα μαλλιά μας και μπορεί να έχουμε θρέψη, προστασία, γυάλισμα της τρίχας. Και επίσης, τι θα σέβει και αυτά τα απέσια τριχάκια έτσι που πετάνε. Είδα ότι το χρησιμοποίησες και στα δικά μου μαλλιά. Αμέσως αισθάνθηκα τη διαφορά. Αλήθεια, πότε το εφαρμόζουμε? Σε μαλλιά βρεγμένα ή στεγνά? Το εφαρμόζουμε και σε βρεγμένα και σε στεγνά μαλλιά. Σε βρεγμένα όταν θέλουμε να διευκολύνουμε το χτένισμά μας και να μπει η βούρτσα καλύτερα στα μαλλιά μας και να τα θρέψει. Και σε στεγνά μαλλιά για να του δώσουμε πιο λάμψη. Και εγώ που έχω τα πιο λεπτά μαλλιά και πάντα αυτό με ανησυχεί, το νιώθω τέλειο. Είναι ανάλαφρα και δεν βαραίνουν καθόλου. Μόνο τα πιο λεπτά μαλλιά, εδώ και τις δύο τρίχες τις κάνει πολλές, Άννα μου. Δηλαδή αυτό το προϊόν τους δίνει όγκο, τους δίνει μια φυσικότητα και τους παίρνει και το βάρος, δεν ξέρω, τα κάνει ανάλαφρα. Εγώ έχω βάλει 1 κιλό και είναι πάλι μοναδικά. Και έχει τέλειο άρωμα. Μόνο με μια σταγόνα, μυρίζει τέλεια, Σταφύλι, αβοκάντο και ανατολή. Στην δουλειά μου αλλάζω πολλά look. Θα κάνουμε σγουρά, σπαστά, ίσια τα μαλλιά μου. Μπορώ να το εφαρμόζω κάθε φορά? Και ποια είναι η διαφορά? Λοιπόν, Άννα μου, αυτό το προϊόν είναι και για εσάς τις δύσκολες. Ναι, αγάπη μου, είσαι λίγο δύσκολη. Μία φωτογραφίσεις, μία τηλεόραση. Καταλαβαίνω ότι κάνεις όλο μπούκλες. Στις μπούκλες δίνει κίνηση. Στα σπαστά τα κάνει πιο, τα τυθασεύει, ενώ τα ίσια τα κάνει πιο λαμπερά, πιο ζωντανά. Και πού μπορώ να βρω Mythic Oil? Είναι ένα επαγγελματικό προϊόν που θα το βρεις στα κομμωτήρια που συνεργάζονται με τα προϊόντα L'Oréal Professionnel. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Τρίφωνα μου. Ή αλλιώς Brad Pitt. Ναι, Ατζελίνα μου.